Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός ο Τζόρτζ. Αυτή είναι η μαμά γουρουνίτσα. Και αυτός ο μπαμπάς γουρουνάκης. Πέπα το γουρουνάκι. Το βαν του κυρίου Αλεπούδη. Είναι μια όμορφη ηλιόλουστη μέρα. Η Πέπα παίζει με τους φίλους της. Είναι ο Φρέντι Αλεπούδης. Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, Φρέντι. Ελάτε, ας κάνουμε ποδήλατο μέχρι το λόφο. Καλημέρα, κύριε Αλεπούδη. Είναι απόγευμα, κύριε Γουρουνάκη. Απόγευμα, Κιόλας. Θα σταμάτησε το ρολόι μου. Το μαγαζί μου πουλάει ρολόγια χεριού και τείχου. Για να δω τι έχω στο βαν. Ένα ρολόι του παππού. Είναι κάπως μεγάλο. Ωραίο, έτσι. Και πωλείται σε σετ των 3, παρακαλώ. Ποιος έχει το πιο δυνατό κουδούνι? Εγώ δεν έχω κουδούνι. Θα έχει ο μπαμπάς μου στο πίσω μέρος του βαν. Τα 3 ρολόγια είναι καλύτερα από ένα. Μπαμπά, μήπως έχεις κουδούνι για ποδήλατο? Πόσα θέλεις, αγόρι μου, Θέλω μόνο ένα. Τα δίνω σε κουτιά των 2. Ο Φρέντι Αλεπούδης τώρα έχει 2 κουδούνια ποδηλάτου. Υπέροχο. Ευχαριστώ, μπαμπά. Ο μπαμπάς μου έδωσε 2 κουδούνια. Wow! Τι άλλο έχει ο μπαμπάς σου στο βαν του? Ο μπαμπάς έχει τα πάντα. Τι θα παίξουμε τώρα? Ας κάνουμε αγώνα με τα ποδήλατα. Με ένα λαμπερό κύπελο για τον νικητή. Και πού μπορούμε να βρούμε κύπελο? Ναι, πού μπορούμε να βρούμε κύπελο? Θα δω τι μπορώ να κάνω. Το καλύτερο με το δικό σου αναδευτήρα τσιμέντου είναι... Μπαμπά, μήπως έχεις ένα μεγάλο λαμπερό κύπελο για τον νικητή του αγώνα μας? Και πόσο σημαντικός είναι ο αγώνας? Είναι πολύ σημαντικός. Σου κάνει αυτό? Ευχαριστώ, μπαμπά. Είναι χρυσό. Ναι, είναι πλαστικό χρυσό. Ένα κύπελο για τον νικητή. Είναι από πλαστικό χρυσό. Το βαν του μπαμπά σου στα αλήθεια έχει τα πάντα. Ναι. Ας κάνουμε αγώνα ως το σπίτι της Πέπα. Θέσεις, έτοιμοι, πάμε! Όταν πατάτε αυτό το κουμπί, εξαφανίζεται. Και αν πατήσετε αυτό το κουμπί, μπορεί να παίξετε και CD. Οι φίλοι τερμάτισαν όλοι μαζί. Είστε όλοι οι νικητές, βλέπω. Μα έχουμε μόνο ένα κύπελο. Το βαν μου έχει ένα κύπελο για τον καθένα. Κύριε Αλεπούδη, υπάρχει κάτι που δεν έχετε στο βαν σας. Ρωτήστε με. Έχετε ένα μπάντζο? Με 4 ή με 5 χορδές? Δεν θα έχετε ένα δέντρο στο βαν σας? Μιλάει η αχλαδιά. Σίγουρα δεν έχετε πυράβλους εκεί μέσα. Σε κουτί των 5. Μήπως έχετε κότα? Μια κότα. Το βαν του κυρίου Αλεπούδη είναι μαγικό. Είναι σούπερ βαν. Ναι, είναι. Έλα, Φρέντι, πρέπει να πάμε σπίτι. Γεια σε όλους. Μήπως έχετε φουσκωτό κάστρο? Ναι, Ένα κιόσκι κήπου? ναι, έχω τα πάντα. Α, ναι. Ωραία, δεν έχω πετρέλαιο. Ο κύριος Αλεπούδης έχει τα πάντα στο βαν του, εκτός από πετρέλαιο. Πρέπει να πάω στο πρατήριο πετρελαίου. Θα σας τραβούσα εγώ, αλλά δεν έχω σκηνή. Εγώ έχω πολλά σκυλιά. Τα δίνω όμως σε πακέτα των 5. Μπορούμε να έρθουμε κι εμείς. Γιατί όχι? Ο μπαμπάς Γουρουνάκης τραβάει το βαν του κύριου Αλεπούδη μέχρι το πρατήριο πετρελαίου.